Οι ψαράδες και ο τόνος. Μερικοί ψαράδες είχαν βγει στο ψάρεμα. Βασανίστηκαν πολλές ώρες, αλλά δεν έπιασαν τίποτα και όπως κάθονταν μέσα στη βάρκα ήταν κατασκασμένοι. Τότε ένας τόνος, που κυνηγημένος έτρεχε με πολλή φασαρία, έκανε λάθος και πήδηξε μέσα στη βάρκα. Οι ψαράδες τον έπιασαν, τον έφεραν στην πόλη και τον πούλησαν. Έτσι, πολλές φορές, ότι δεν παρέχει η τέχνη, το προσφέρει η τύχη. Αλιείς και θύμους. Αλιείς επάγραν εξελθόντες και πολλήν χρόνων κακοπαθήσαντες, ουδέν συνέλαβον, καθεζόμενοι δε εν τινή ή θύμουν. Εν το σούτο δε θήνος διοκόμενος και πολλό το ροΐζο φερόμενος, έλαθεν εις το σκάφος εναλώμενος. Οι δε, συλλαβώντες αυτόν και εις την πόλη ελάσαντες, απειμπόλησαν. Ούτω Πολάκης, αμή τέχνη παρέσχε, ταύτα τύχη διευράβευσεν.